πάμε να συναντήσουμε την πρωταθλήτρια Γεωργία Μπατζίδη, πρωταθλήτρια μαραθωνίου. Ποιες χρονιές? Ποιες χρονιές ήταν πάρα πολλές χρονιές πρωταθλήτρια Ελλάδος στο μαραθώνιο δρόμο. Θέλεις αυτή εδώ την τούρτα, θέλεις αυτό εδώ το τρίγωνο πανοράματος ή αυτή την τάρτα ή κάτι άλλο? Για δες τα. Διάφορες πάστες, διάφορες τούρτες. Κάτι να τρώγεται. Πανόφι, πατησέρι διάφορα. Έχει εδώ παγωτά υπέροχα. Θα πάρουμε red velvet κόκκινο βελούδο, να πάρουμε κάποιο γλυκό, ναι, αλλά δεν έχουμε αποφασίσει τι θα πάρουμε. Θες να πάρουμε κάποιο γλυκό ή κάποιο παγωτό? Γλυκό. Γλυκό? Δεν ξέρω. Αυτή τώρα η πρωταθλήτρια. Έτσι.